Συμβαίνει πατροπαράδοτο κάθε Ιανουάριο. Επιτρέπεις πριν πάμε στους αγρότες, ναι. Επειδή η κυρία Βούλτεψη βρέθηκε χθες στη Βουλή και νομίζω ότι είναι πρέπον. Γιατί η αναφορά ήταν για τον Γιάννη τον Βούλτεψη, τον πατέρα σας, κυρία Βούλτεψη, ο οποίος ήταν έτσι, ένα σημαντικό πρόσωπο στον χώρο της δημοσιογραφίας. Δεν χρειάζεται περαιτέρω εξηγήσεις που λένε. Τι έγινε? Εντάξει, τώρα δεν θέλω να εξηγήσω γιατί πραγματικά πρόκειται περί... Γιατί εξηγήθηκε όλο το κοινοβούλιο ξαφνικά. Απλώς αυτό το μόνο που θέλω να πω είναι ότι τελικά στο κοινοβούλιο προφανώς έχουν έρθει άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρουν ότι βρίσκονται στο κοινοβούλιο. Χρησιμοποιείται μια πάρα πολύ κακή γλώσσα, πολύ επιθετική γλώσσα, που δηλαδή δεν είναι γλώσσα η οποία χρησιμοποιείται όχι για λόγους ευπρεπισμού. Είναι αγοραία γλώσσα. Αγοραία γλώσσα, ναι. Σωστό, όχι για είναι. λόγους ευπρεπισμού, αλλά γιατί αυτή ακριβώς η γλώσσα δείχνει ανθρώπους, δείχνει τρόπο που αντιμετωπίζεις τα πράγματα. Και σίγουρα άνθρωποι οι οποίοι χρησιμοποιούν αυτή τη γλώσσα και θίγουν τη μνήμη νεκρών δεν μπορεί να βοηθήσουν στην επίλυση των προβλήματων της χώρας. Όχι, όχι, ο κύριος Κουίκ τηλεφώνησε. Κύριος Κουίκ, μάλιστα. Ο οποίος. Αυτό τέλος, δεν χρειάζεται. Μα φυσικά, απλώς. Είδα ότι και οι συνάδελφοι από άλλα κόμματα σας στήριξαν και είναι όλα προφανές. τα κόμματα και η Δημάρ και ο ΣΥΡΙΖΑ όσοι ήταν μπροστά. Και νομίζω ότι δεν μπορεί να δίνεται μονήρωση εικόνα στη Βουλή, μαλλιοτραβηγμάτων. Αυτό είναι απίθανο. Νομίζω ότι προκαλείται επίτηδες, δηλαδή προκαλείται από αυτούς τους συγκεκριμένους χώρους, το χώρο των ανεξάρτητων λεγόμενων Ελλήνων και της Χρυσής Αυγής. Προκαλείται αυτό για να ικανοποιείται, εμένα αυτό δεν είναι το προσωπικό μου, να ικανοποιείται το δημόσιο αίσθημα ότι να πήγαμε εκεί μέσα και τους βρίζουμε και σας εκπροσωπούμε σωστά. Δηλαδή θέλουν να μεταφέρουν τα πιο ταπεινά ένστικτα εντός και εκτός Βουλής, να γίνεται αυτή η όσμωση. Την κοινωνία, κυρία Βούλτεψη, και προς τους υπολείπους νομίζω ότι θα συμφωνήσετε όλους. Δεν ενδιαφέρει. Μα τώρα είναι κοινοβούλιο μαλλιοτραβήγματος. Μα είναι δυνατόν. Και το οποίο μάλιστα απαξιώνει με αυτή την αντίληψη, απαξιώνει και το θεσμικό του ρόλο. Το κοινοβούλιο πρέπει να βρίσκεται πολύ ψηλά. Λέγεται Βουλή των Ελλήνων, δεν λέγεται κάτι άλλο. Επειδή μιλάμε για ανανέωση, κυρία Βούλτεψη, και λέμε ότι τα 2 τρίτα ανανεώθηκαν. Είναι ανανέωση αυτό? Σε ορισμένες περιπτώσεις εγώ δεν θέλω το πω για όλους. Κάθε φορά το κοινοβούλιο ανανεώνεται και κάθε φορά δεν είναι καλύτερο. Εκεί πιο κάτω. Βέβαια. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα κυρία Βούλτεψη, όμως η κυβέρνηση αντιμετωπίζει μια σειρά